Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι μια χαρά. Και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Στο Minecraft θα δημιουργήσουμε, βασικά όπως έχουμε ήδη δημιουργήσει, ένα νέο κόσμο, στον οποίο θα κάνουμε διάφορα upgrades και τέτοια και θα προσπαθήσουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και πριν ξεκινήσουμε κάντε ένα like και ένα subscribe και κάντε το share και στους φίλους σας να το δουν και αυτοί για να με υποστηρίξουν. Πάμε. Λοιπόν, αρχικά που μας σπώναρε? Μας σπώναρε εδώ, έχει και ένα cave εδώ, αλλά εντάξει δεν με πολύ ενδιαφέρει τώρα το cave. Με ενδιαφέρει τώρα να πάρω λίγο ξύλο και να βρω ένα village, με ενδιαφέρει σήμερα, και να κάνουμε κάποια πραγματάκια. Δεν θα το κάνω speedrun όπως το είπα αυτό. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει. Μπρα. Λοιπόν, τέλος πάντων θα προσπαθήσω να το κερδίσω. Έχω βάλει μόνο ένα cheat, να λέμε και τις αλήθειες. Έχω βάλει το keep inventory, οπότε δεν μπορώ να πάρω τρόπαια. Το difficulty το έχω βάλει στο normal, κανονικά. Εγώ θα κόψω λίγο εδώ ξύλο για να πάρουμε τα απαραίτητα. Και ναι, λοιπόν, όχι, έχει και ένα γουρνάκι εδώ. Σκοτώσουμε. Να πάρουμε λίγο φαγητό. Ναι, έπρεπε να φτιάξω πρώτα εργαλεία, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Γενικά, εντάξει, είμαι και λίγο ηλίθιος για να βρίζω τον εαυτό μου από το πρώτο βίντεο. Εν τω μεταξύ, τώρα συνειδητοποίησα ότι έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Εντάξει, τι να πω. Και λοιπόν θα ξεκινήσουμε μια τέτοια σειρά, ξέρω εγώ, μια σειρά ας πούμε με parts, στην οποία θα παίζω Minecraft και θα είμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Καλά, όχι και απαραίτητα στον ίδιο κόσμο. Έχω και ένα realm στο οποίο χωρίσει πάρα πολύ και είμαστε 3 άτομα σε αυτό το realm. Αλλά τώρα να μην σας ξεκινήσω από το realm, ας ξεκινήσουμε από κάτι πιο νέο και να το συνεχίσουμε μέχρι να κερδίσουμε το παιχνίδι. Λοιπόν, έχουμε 35 πέτρες, τζάμπα έσκαψα τόσες πολλές, αλλά εντάξει, τέλος πάντων, τουλάχιστον τα βασικά θα τα πάρω. Λοιπόν, όχι, ρε, ποιο axe, το stone axe. Α, όχι, axe δεν λέγεται. Νομίζω είμαστε κομπλέ από αυτά τα εργαλεία τώρα. Κάτσε να σκοτώσουμε λίγα ζώα και σπαθί. Αυτό το προβατάκι θα το σκοτώσουμε. Εδώ παρέλειψα κάποια κάρβουνα. Διάβλα, gameplay κάνω σε αυτά. Λοιπόν, εδώ βρήκαμε μόλις και τα πρώτα μας iron, γιατί είμαστε τυχεροί. Καλά, εντάξει, όχι και κάτι φοβερό. Γενικά, εντάξει, το iron το βρίσκεις εύκολα πλέον, εγώ πιστεύω. Και τα diamonds θα βρίσκεις λίγο πιο εύκολα πλέον, αλλά εντάξει. Ναι, και μόλις χάσαμε ένα ξύλο εδώ πέρα, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. 11 ξύλα έχουμε, σιγά τη διαφορά. Τέλος πάντων, πάμε να βάλουμε το crafting table για να φτιάξουμε έναν φούρνο, ώστε να ψήσουμε λίγο αυτά τα ζώα που σκοτώσαμε, τέλος πάντων. Όχι ότι δεν ξέρω, απλά βαριέμαι. Οι professionals απλά τα φτιάχνουνε. Αλλά εντάξει, από ό,τι καταλαβαίνετε, εγώ δεν είμαι professional, είπαμε. Εντάξει. Εμείς θα πάμε λίγο εδώ απέναντι να δούμε γενικά λίγο τι παίζει. Και όπως ήδη βλέπουμε, αρχίζει να γίνεται νύχτα. Τι βλέπω εκεί? Τι βλέπω εκεί? Ωρε φίλε, τι βλέπω εκεί? Α, καλά, εντάξει, βρήκαμε τέτοιο ύλη του Nether Portal. Ένα μισοφτιαγμένο Nether Portal, το οποίο έχει, αν γενικά είσαι τυχερός, έχει πολύ καλό loot. Θα μου πεις τόσο μαλλί έχω, οπότε θα φτιάξω και κάνα κρεβάτι να κοιμηθώ. Κάτσε να δω πόσο μαλλί έχω. Ένα γουλ, σοβαρά τώρα? Εντάξει παιδιά, αυτό είναι καλό σημάδι. Βρήκαμε με το που σπονάραμε. Καλά, βέβαια σπόναρα εκεί πέρα,
Αλλά εντάξει, σε πολύ λίγα με Nether Portal. Μισοτελειωμένο. Δηλαδή απίστευτο. Για να δούμε τώρα τι απέγινα. Ω, ψήθηκαν. Ωραία, έχουμε και σκελετούς. Έχουμε και creeper, τέλεια. Τέλεια θα περάσουμε. Ωραία, τέλεια θα περάσουμε. Λοιπόν, κάτσε, γιατί θα πεθάνουμε. Και δεν θέλω να πεθάνω τώρα με μια καρδιά έτσι. Οπότε θα φάω λίγα τέτοια για να γεμίσω ομά και δεν με νοιάζει. Ναι, και δεν γεμίζω ούτε καν ζωή και που τα έφαγα... Ναι, μάλιστα πέθανα. Ωραία, καλά αρχίσαμε γενικά. Καλά, τι κάνω, δεν θυμάμαι τίποτα τώρα. Να, εκεί είναι το μέρος μας. Νομίζω εντάξει είμαστε. Αχ, Θεέ μου, δηλαδή εντάξει. Δηλαδή με το που αρχίσαμε πεθαίνουμε. Ούτε 5 λεπτά δεν παίζω που λέει ο λόγος. Τι λες τώρα ρε φίλε, τι είναι αυτό τώρα. Έλα. Ωραία. Και πήραμε και την πρώτη μας armor. Armor δεν έχω. Α, έχω. Σιγά το πράγμα. Μισή προστασία μου δίνει. Λοιπόν. Εντάξει, τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά. Φυσικά θα πεθάνω και κάποια στιγμή. Τέλος πάντων, κάτσε να πάρουμε λίγο φαγητό. Εντάξει, γενικά από φαγητό είμαστε καλυμμένοι αυτή τη στιγμή. Οπότε εγώ λέω να πάρουμε τα συμπράγκαλά μας από εδώ πέρα. Και να φύγουμε. Και να... Αν να πάμε σε αυτό το μισοτελειωμένο Nether Portal να πάμε. Γιατί δεν το εξερευνήσαμε. Παιδιά, κάτι ήξερα και έβαλα Keep Inventory. Γιατί εντάξει τώρα το πολύ να έσπαγα και ένα χειριστήριο. Και δεν θα πήγαινε καλά το gameplay. Οπότε το Keep Inventory με βοηθάει πιο πολύ. Αλλά φυσικά αν εγώ δεν έβαζα Keep Inventory πιο πολύ... Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω τέλος πάντων ήταν ότι αν δεν έβαζα Keep Inventory θα ήταν πιο καλά για σας. Γιατί προφανώς θα με βλέπατε θα με ακούγατε βασικά να έσπαγα κανένα χειριστήριο. Οπότε θα ήταν καλύτερο για σας. Αλλά no. Όχι. Μου αρέσει που το μετέφρασα κιόλας. Λοιπόν, έχει ένα κάρο mobs εδώ και με ανησυχεί αυτό. Γιατί αν εμφανιστεί πάλι κανένα σκελετός... Ναι, εντάξει. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι έχει και το πιο τρελό loot. Αλλά εντάξει, έχει καλό. Μου άφησε μισή καρδιά το creeper. Μισή καρδιά. Ναι, εγώ μισή καρδιά δεν περίμενα να μου χάσει το creeper. Ενώ να με αφήσει με μισή καρδιά. Εγώ δεν το περίμενα αυτό, αλλά εντάξει. Λοιπόν, έχουμε και golden chest armor. Και φυσικά έχουμε και mobs εδώ πέρα. Έτσι λίγο απ' όλα. Και έχουμε και village. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Βάζουμε αυτό, να είμαστε πιο δυνατοί. Λοιπόν. Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε. Αμάν ρε φίλε, πόσο φαγητό θέλω. Έχει κάτι, ναι, και το flint and steel. Flint and steel. Το flint and, iron nuggets έχει. Θα πάρω και αυτό, εντάξει. Λοιπόν, και πάμε στο village να είμαστε λίγο πιο safe ρε παιδί μου. Όταν δεν ανεβάζεις βίντεο και έχεις να ανεβάζεις βίντεο μετά από χρόνια, έτσι είναι. Λοιπόν, όπα, τι έγινε τώρα, πού βρέθηκα. Εγώ νομίζω ότι ανέβηκα σε κανένα... Ναι, μάλιστα. Ναι, λοιπόν,
Αυτό πρέπει να έχει καλό loot μέσα. Ρε, δεν το πιστεύω. Diamond. Ωρε φίλε, και Iron Sword και Iron Pickaxe. Ρε, μου τα δίνει από τώρα αυτά. Δεν αξίζει, θα πεθάνουμε κατευθείαν. Οπότε, ναι. Πρέπει να ετοιμαστούμε full για να το κάνουμε αυτό. Και καταρχάς πρέπει να πάμε και για mining. Λοιπόν. Τι. Ναι, εντάξει, ας το γνωρίσουμε αυτό. Όπα ρε, εντάξει. Τι κάνω. Εντάξει, τουλάχιστον δεν έσκασε πάνω μου. Δεν λες. Λοιπόν, οπότε εδώ είχε καλό loot. Εντάξει, πάμε να δούμε και τα άλλα σπίτια τώρα. Ακούω ένα γατάκι. Για να δούμε τι έχει εδώ. Πάρε. Πολύ φαγητό έχει εδώ. Είναι αυτό. Είναι αυτό με την καμπάνα, αλλά δεν θυμάμαι πως λέγεται. Ναι. Δεν ξέρω καν γιατί έχει creeper την ημέρα. Μη με ρωτήσετε. Από κάποια σπηλιά θα βγαίνουν που έχει εδώ, από εδώ κοντά. Δεν ξέρω. Πάντως να μην πεθάνουμε μόνο. Και έχουμε ήδη ένα cave εδώ πέρα. Όπα ρε το creeper, όπα ρε το... Ρε! Ρε αυτά τα creepers με ξεπερνάνε. Λοιπόν, έχουμε και ένα ανεξερεύνητο σπίτι εδώ πέρα. Ή το εξερευνήσαμε? Κάτσε να πάμε να δούμε. Το εξερευνήσαμε. Σαν δύο σπίτια είναι αυτό. Μπερδεύτηκα. Καλά. Ρε, έχει κι άλλα σπίτια εκεί πάνω. Πώς δεν τα είδα? Έχει εδώ πέρα κάτι με φίλτρα. Εκεί κάνεις χημικά τώρα. Εγώ δεν ξέρω από χημικές ενώσεις και τέτοια στο Minecraft. Αν με ρωτήσετε είμαι εντελώς άχρηστος. Μόνο με enchantments ξέρω. Αγρότης. Ναι. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή δεν είμαι τόσο πλούσιος. Και νομίζω αυτό ήταν το village. Γενικά θα μείνουμε εδώ πέρα σε αυτό το village. Δεν θα φύγουμε. Εκτός και αν έχει κι άλλο εκεί πέρα. Εκεί πέρα έχει cave. Ωραία. Όχι, περίμενε, νομίζω. Κάτσε, εκεί πέρα πήγαμε ρε παιδιά. Ναι, εκεί πέρα πρέπει να είχαμε πάει. Όχι, εκεί πέρα σπόναρα βασικά. Ότι ήταν νέο πράγμα και είχε και το nether portal. Και λέω, κι άλλο nether portal. Λοιπόν, τέλος πάντων, απλά πάμε να εξερευνήσουμε και λίγο εδώ πέρα τι έχει. Δεν έχει και κάτι σπουδαίο. Οπότε εγώ λέω να μείνουμε εδώ λίγο και να κάνουμε κάποια upgrades. Και θα κλείσει και το σημερινό βίντεο όταν κάνουμε λίγα upgrades, τέλος πάντων θα το κλείσουμε κιόλας. Εντάξει. Λοιπόν, και θα περιμένετε και για το part 2. Τώρα εγώ είπα part ή part 2? Ναι, γενικά μη με ρωτήσετε γιατί μιλάω έτσι. Απλά έχω καιρό να κάνω βίντεο, εντάξει. Μπλα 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 μπλε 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 μπλου μπλου μπλου. Ένας Iron Golem λέτε να τον σκοτώσω? Εγώ λέω να τον σκοτώσω γιατί δεν έχω κάτι να κάνω. Οπότε γιατί όχι. Και μας έδωσε και μπόλικο iron. 5 iron μας έδωσε. Για να μην έχω τόσα πράγματα στο inventory μου, μάλλον εδώ δεν έχουμε και κάτι σπουδαίο. Οπότε δεν έχουμε chest, δηλαδή αυτό θέλω να πω. Θα πάμε σε αυτό το chest και θα βάλουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν χρειαζόμαστε. Αυτό πέρα, αυτό και αυτό, αυτό το βάζουμε εδώ. Οπότε είμαστε καλυμμένοι. Επίσης να φτιάξω με τα
ingots 2 iron για να έχουμε 7 και με αυτά τα 7 iron να φτιάξω, κάτσε γιατί δεν έχω sticks τώρα, τα πήρα, και με αυτά τα 7 iron να φτιάξουμε τουλάχιστον ένα extra pickaxe, να έχουμε και ένα ακόμα πως το λένε, iron sword. Λοιπόν, που αρχίσαμε παιδιά βρήκαμε ένα diamond, δηλαδή τύχη, έτσι. Καλά, τώρα θα μου πεις σιγά την τύχη, αλλά εντάξει, κάτι είναι και αυτό. Λοιπόν, γενικά από φαγητό αρχίζουμε να ξεμένουμε λίγο, αλλά εντάξει, αυτό είναι κάτι το οποίο διορθώνεται. Γενικά πρέπει να βρούμε και ένα δικό μας σπίτι να κοιμηθούμε εδώ πέρα, γιατί από ό,τι βλέπω πάλι βραδιάζει, γιατί δεν το έχουμε και στο easy. Βασικά δεν έχει να κάνει, απλά στα cheats μπορείς να βάλεις το always day, αλλά εγώ δεν θα το κάνω αυτό. Και επειδή είμαι αχάριστος, θέλω ένα μεγαλύτερο σπίτι και όχι αυτή την κουτσουλιά εδώ πέρα που βρήκαμε πριν, οπότε αυτό θα με βόλευε περισσότερο, μπορώ να πω. Όσοι με παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή, απλά γράψτε μου πόσες φορές είπα το γενικά. Δεν ξέρω, παίζει να το είπα πάνω από 5 φορές ή 5, δεν ξέρω. Εδώ λέει επίσης δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Τώρα μπορούμε να κοιμηθούμε. Δεν μπορούσαμε πριν γιατί είχε τέρατα δίπλα. Ναι, τώρα εσύ την πάτησες, γιατί είναι και μέρα και καίγεσαι κιόλας, βλάκα. Όπα. Εντάξει. Μια χαρά. Λοιπόν. Άρα κάναμε κάποια upgrades, βρήκαμε village, βρήκαμε diamonds, βασικά μόνο ένα diamond, πήραμε πανοπλία. Γενικά κάναμε για αρχή αρκετά καλά upgrades, μπορώ να πω. Να μπω! What? Να πω. Εντάξει, στο επόμενο βίντεο θα είναι καλύτερο, γιατί στο επόμενο βίντεο, μαντέψτε, θα πάμε για mining. Και πού σκέφτομαι να πάμε για mining? Θα πάμε να κάνουμε explore εκείνο το μέρος, και αν δεν έχει κάποιο cave, γιατί πιστεύω δεν θα έχει κάποιο ιδιαίτερο cave, θα πάμε να μπούμε σε αυτό εκεί πέρα. Ναι, είχε ένα μεγάλο cave εκεί πέρα, τέλος πάντων. Εδώ. Ναι, τώρα εγώ να πέσω ή να μην πέσω? Κοίτα, επειδή εγώ τα ρισκάρω όλα, παίρνω εύκολα ρίσκα, θα πέσω. Και έχουμε και εκείνο το cave, παιδιά, το οποίο θα εξερευνήσουμε. Δεν θα το εξερευνήσω τώρα, θα το εξερευνήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Οπότε εγώ λέω να ανέβω, τότε θα το εξερευνήσω τώρα. Οπότε θα το χωρίσουμε σε parts το πράγμα, το βίντεο, ποιο πράγμα. Είναι πολύτιμο το βίντεο. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπουμε έχουμε και μια φάρμα, η οποία έχει καρότα και πατάτες. Πατάτες δεν είναι αυτό? Πατάτες είναι. Και γενικά είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο για να κάνουμε upgrades καλά. Κάτσε να φάμε λίγο, να γεμίσουμε τη ζωή μας και να πάμε στο σπιτάκι μας, ώστε να κλείσουμε και το βιντεάκι μας. Και έλα τώρα που ξέχασα που είναι το σπίτι. Να το. Καλά ρε, χάζος είμαι. Ωραία. Ωραία, αυτό για περίπου 100 μέρες, 200 μέρες, βασικά 100 μέρες, για περίπου 100 μέρες αυτό θα είναι το σπίτι μας. Γιατί μετά μπορεί και να μετακομίσουμε. Ωραίο σπιτάκι είναι, έχει και μπαλκόνι από πάνω. Άρα για περίπου 100 μέρες ή 50 μέρες, όσο διάστημα θελήσω εγώ, θα είναι αυτό το σπίτι μας. Είναι καλό σπιτάκι. Λοιπόν, έχει και κρεβάτι, έχει τα πάντα. Θα το φτιάξω εγώ, στο άλλο βίντεο θα το φτιάξουμε.
Προς το παρόν εγώ δεν θα μπω μόνος μου να κάνω κάποια upgrades. Θα το συνεχίσουμε εμείς. Οπότε μπορεί να είναι αύριο, μπορεί να είναι την άλλη εβδομάδα. Όποτε μπω, τέλος πάντων θα είμαστε στο ίδιο επίπεδο, θα είμαι στο ίδιο. Κάνουμε εμείς, θα τον συνεχίζουμε εμείς αυτόν τον κόσμο. Και κάπου εδώ ήρθε και στο τέλος του αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe άμα σας άρεσε. Κάντε το share και στους φίλους σας να με υποστηρίξουν και αυτοί. Και bye, φιλάκια από μένα. Bye. Όπα, κάτσε γιατί ακούστηκε λίγο περίεργο αυτό. Bye.